Φίλες φίλοι, καλώς ήρθατε στο τρίτο βίντεο της μίνι σειράς επεισοδίων με γενικό τίτλο «Συγκροτήματα ή καλλιτέχνες που αγαπάω, αλλά ό,τι χρειάζομαι από αυτούς είναι μία best of ή μία greatest hits συλλογή τους». Ήδη στο πρώτο επεισόδιο σου μίλησα για 10 βρετανικά συγκροτήματα, στο δεύτερο σου μίλησα για 10 αμερικάνικα και πάμε τώρα να σου μιλήσω για 10 solo καλλιτέχνες που μου αρέσουν, κάποιοι πάρα πολύ, κάποιοι άλλοι λιγότερο. Το ενδιαφέρον μου όμως και για τους μεν και για τους δε εξανεμίζεται σε μία greatest hits ή best of συλλογή, όπως προείπα, συν κάποια άλμπουμς τους που έχω έτσι από αλλοτινές εποχές τους, από αυτές που καλύπτουν τα best of albums που θα σου παρουσιάσω. Κάποιοι τον μισούν, κάποιοι τον λατρεύουν, μιλώντας πάντα για την προσωπική του καριέρα, γιατί δεν νομίζω ότι ως drummer των θρυλικών Genesis να είχε haters. Όταν όμως ανέλαβε και ως frontman το group, τότε έχω την εντύπωση ότι κάπου τα μπέρδεψε λίγο τα πράγματα σε σχέση και με την προσωπική του καριέρα. Μιλάω φυσικά για τον Phil Collins, που προσωπικά ούτε λατρεύω αλλά ούτε μισώ. Μου αρέσουν πολύ πολλά από τα τραγούδια του, με πρώτο και καλύτερο το In the Air Tonight. Το Easy Lover είναι ένα φανταστικό κομμάτι, φυσικά το ντουέτο με τον Philip Bailey. Τα You Can't Hurry Love, Another Day in Paradise, Two Hearts, Against All Odds, Something Happened on the Way to Heaven και το One More Night. Απλά από το Hits λείπουν δύο τραγούδια, το Missed Again από τον πρώτο του δίσκο, το Face Value, και το Through These Walls από το δεύτερο δίσκο του, το Hello I Must Be Going. Δύο τραγούδια που μου αρέσουν ιδιαίτερα και που αν υπήρχαν μέσα στο Hits θα ήμουν ιδιαίτερα ευτυχής. Ο Paul Weller είναι από τους πιο σοβαρούς, τους πιο παραγωγικούς και συνεπείς δημιουργούς, με θητεία στους θρυλικούς post-punk rockers τους Jam, στους Blue-Eyed Soulers The Style Council, αλλά και με τεράστια προσωπική καριέρα που αριθμεί 17 studio albums από το 1992 και δόθε. Έχει αφήσει το δικό του ξεχωριστό στίγμα στη rock μουσική της χώρας του και το Modern Classics είναι το απάβγασμα των 4 πρώτων του albums. Έχει κάποια φοβερά τραγούδια μέσα, με πρώτο και καλύτερο φυσικά το You Do Something To Me, και ακολουθούν και από κοντά τα Out of the Sinking, Wild Good, Above the Clouds, Aha, Oh Yeah, The Changing Man, και θα μπορούσα να πω ότι όλα τα albums του Paul Weller έχουν μια μοναδική ποιότητα, προσωπικότητα, και από όσα κυκλοφόρησε από το Modern Classics και εδώ θα έχω τα Heliocentric, τα As Is Now, ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ, και άλλη μια συλλογή του με B-sides και rarities, το Fly on the Wall. Τον Elton John τον άκουγα κυρίως στα 80s με τραγούδια όπως I'm Still Standing, I Guess That's Why They Call It The Blues, I Don't Wanna Go On With You Like That, Sad Song Say So Much, Sacrifice και αρκετά άλλα. Έχω κάμποσα από τα albums του που κυκλοφόρησε τη δεκαετία αυτή, όπως τα Red Strikes Back, το Breaking Hearts και το Sleeping With The Past, και χωρίς να παραγνωρίζω βέβαια τον πρώτερο, ίσως πιο critical acclaim βίο του, με φοβερά κομμάτια όπως τα Goodbye Yellow Brick Road, Candle in the Wind, Saturday Night, It's All Right For Fighting, Benny and the Jets, όλα αυτά από το εκπληκτικό διπλό του LP Goodbye Yellow Brick Road του 1973, αλλά και με άλλα πολύ όμορφα τραγούδια όπως Don't Go Breaking My Heart, Rocketman, Crocodile Rock. Ο νεοϊορκέζος Billy Joel είναι ένας
τεράστιος καλλιτέχνης, ένας μουσικός χαμελέοντας με πολύ μεγάλη γκάμα στο songwriting και ο οποίος γνώρισε τεράστια επιτυχία παγκοσμίως από τα μέσα, κυρίως από τα μέσα της δεκαετίας του 70 έως τα μέσα της δεκαετίας του 80. Παρότι έχω και αυτουνού έτσι κάποια άλμπουμ του, κυρίως από τη δεκαετία του 80, όπως το Glass Houses, το The Nylon Curtain, το An Innocent Man φυσικά και το River of Dreams. Για μια περίοδο της ζωής μου είχα πραγματικά λιώσει το CD με τα greatest hits του, το οποίο παρεπιπτόντως και είναι ένα από τα πιο best selling albums στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Φοβερά τραγούδια μέσα, Piano Man, New York State of Mind, ένα από τα καλύτερα μου του Billy Joel, The Stranger, Only the Good Die Young, Moving Out, Just the Way You Are, και φυσικά έχει και αρκετά χιτάκια από τους δίσκους που είπαμε πριν, τα Allentown και Pressure από το Nylon Curtain, το Tell Her About It, Uptown Girl, The Longest Time, An Innocent Man, όλα αυτά φυσικά από το δίσκο το An Innocent Man, το οποίο εντάξει είναι ένα καταπληκτικό άλμπουμ, είναι ένα άλμπουμ πραγματικά γνώρισε τεράστια επιτυχία, εκοφαντική επιτυχία τότε στα 1983 και ήταν ένα άλμπουμ που το είχα λιώσει τότε στην εποχή του. Απλά όταν έρχεται η ώρα για Billy Joel, αυτό που παίζει κυρίως είναι το Greatest Hits Volume 1 and Volume 2. Τεράστιος ο Stevie Wonder, τεράστια η παρουσία του στα μουσικά δρόμενα των 60s, 70s και 80s, τρομερά επιδραστικός καλλιτέχνης. Το έργο του εκτείνεται και αγγίζει πολύ μεγάλη γκάμα από jazz, soul, funk, rhythm and blues και pop μουσικής. Song Review, A Greatest Hits Collection. Εντάξει, τι να πούμε τώρα για τραγούδια όπως I Just Called to Say I Love You, Superstition, φανταστικό κομμάτι, Sir Duke, Master Blaster, Ebony and Ivory, το εκπληκτικό ντουέτο με τον Paul McCartney, Happy Birthday to ya, Happy Birthday to ya, Happy Birthday, Living for the City, You are the sunshine of my life, φυσικά εκπληκτικό κομμάτι, Part-time Lover, Uptight, άλλο ένα καταπληκτικό κομμάτι που πραγματικά ακόμα θυμάμαι έτσι που το χορεύαμε στις disco και στα parties των 80s, και ακόμη Sign, Seal, Delivered, I'm Yours και Redemption Song. Πραγματικά διαμάντια όλα αυτά, πολύ μεγάλος ο Stevie, τεράστιος ο Stevie Wonder. Λοιπόν, ένα είδος έτσι, μουσικής που δεν την παλεύω και πολύ μαζί του, δηλαδή δεν μπορώ να ακούσω και πολλή ώρα αυτού του είδους της μουσική, είναι η reggae. Φυσικά ο βασιλιάς του είδους ήταν ο Bob Marley και το εκπληκτικό Legend, The Best of Bob Marley and the Wailers. Βέβαια η μπάντα του με καλύπτει απόλυτα και με φανταστικά κομμάτια μέσα, όπως τα Is This Love, το Buffalo Soldier από το τελευταίο τους LP Confrontation που κυκλοφόρησε μετά το θάνατο του Bob. Από εκεί και πέρα φυσικά Get Up, Stand Up for Your Rights, Redemption Song, Stir It Up, I Shot the Sheriff, Exodus, Jamming και πάνω απ' όλα φυσικά το εκπληκτικό και πιο πολύ ακουσμένο του τραγούδι, το Could You Be Loved. Στα ντουζένια της ήταν γνωστή ως η βασίλισσα του rock and roll. Όταν όμως μεγάλωσε κάπως, το βασίλισσα έγινε η γιαγιά του rock and roll. Η μία και μοναδική Tina Turner, που αρχικά είχε γίνει γνωστή στο ευρύ κοινό στο έτερο νήμιση του Ike Turner. Έχω το εξαιρετικό LP της Private Dancer που είχε κάνει πάταγο τότε που είχε κυκλοφορήσει το 1984 με τις εκπληκτικές ποδάρες της στο πιστόφυλλο.
και που έχει μέσα τα What's Love Gotta Do With It, Better Be Good To Me, I Can't Stand The Rain, Let's Stay Together, το Private Dancer, φυσικά το εκπληκτικό αυτό κομμάτι που είχε γράψει ο Mark Knopfler. Στο Simply The Best βέβαια υπάρχουν όλα αυτά τα προαναφερθέντα, συν τα The Best, Nutbush City Limits, Steamy Windows, κάποια ντουετάκια έτσι με Rod Stewart στο It Takes Two και με τον Robert Palmer στο Addicted to Love. Ο Lenny Kravitz με το πολύ καλό Greatest Hits του που έχει σχεδόν όλες τις τραγουδάρες που μας είχε χαρίσει έως το 2000. Από τα κανονικά του άλμπουμς έχω μόνο το πέμπτο του άλμπουμ, από όπου εδώ μέσα υπάρχουν τα Fly Away, Black Velveteen και I Belong to You, που έχω την εντύπωση που για μένα είναι ένα από τα καλύτερα τραγούδια του, ενώ από τα υπόλοιπα φυσικά ξεχωρίζουν τα Are You Gonna Go My Way, It Ain't Over Till It's Over, η διασκευή στο American Woman, το Stand By My Woman και φυσικά το Always On The Run, και αυτό από τα καλύτερα του κομμάτια. Μου αρέσει απίστευτα η φωνή του, η γλυκύτητά του, με ηρεμεί απόλυτα όποτε τον ακούω. Συμμετείχε σε ένα από τα μεγαλύτερα ελληνικά συγκροτήματα, τους Aphrodite's Child, που τους έχω κάνει και ξεχωριστό αφιέρωμα στο κανάλι μου και που είναι το βίντεο με τα περισσότερα views, παρακαλώ. Τον θεωρώ μία από τις καλύτερες ελληνικές φωνές και φυσικά δεν είναι άλλος από τον έναν και μοναδικό Demi Russo. Ένα πρόβλημα με τις συλλογές του Demi που κυκλοφορούν στην αγορά είναι ότι πρώτον είναι ότι είναι άπειρες αυτές τις συλλογές και μάλιστα επειδή πολλά από τα τραγούδια του τα έχει ερμηνεύσει και σε διάφορες γλώσσες, θα πρέπει να προσέξει κανείς αν θέλει να πάρει κάποια συλλογή του Demi. Εγώ έχω διαλέξει τη συγκεκριμένη Greatest Hits of Demi Russos και που έχει όλα τα τραγούδια που θα ήθελα να έχω του Demi Russo. Forever and Ever και Goodbye My Love Goodbye, φυσικά τα δύο τεράστια κομμάτια του Demi. Από εκεί και πέρα We Shall Dance, My Friend the Wind, Velvet Mornings ή αλλιώς Driggy Driggy μάνα μου, Lovely Lady of Arcadia, My Only Fascination, From Souvenirs to Souvenirs, και θα κλείσω το σημερινό επεισόδιο με έναν καλλιτέχνη που ποτέ και κανένα του άλμπουμ δεν έγινε πλατινένιο στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και μόνο ένα του τραγούδι κατάφερε να μπει στο Top 40 του Billboard και πιο συγκεκριμένα το Walk on the Wild Side που έφτασε έως το νούμερο 16. Φυσικά μιλάω για τον τεράστιο Lou Reed με τεράστια επιρροή στον ευρύτερο καλλιτεχνικό χώρο και με την παρουσία του στους μυθικούς Velvet Underground και ως solo καριέρα που διήρκησε για πάνω από 40 χρόνια. Τα τραγούδια του, τα άλμπουμς του δεν ανήκουν σε κάποιο συγκεκριμένο χώρο, σε κάποιο συγκεκριμένο είδους μουσικής. Ήταν ένας αντισυμβατικός καλλιτέχνης που πάντα πειραματιζόταν και δεν φοβόταν ποτέ μα ποτέ να παίρνει ρίσκα. Στο The Very Best of Lou Reed που καλύπτει δισκογραφικά την πρώτη του περίοδο, τα πρώτα του χρόνια, έχει όλα τα hits που υπάρχουν κυρίως στο άλμπουμ Transformer. Εκεί υπάρχουν όλα τα τεράστια τραγούδια του Lou Reed, τα Walk on the Wild Side, Satellite of Love, Vicious και Perfect Day. Από το Berlin, επίσης έναν εξαιρετικό δίσκο του, υπάρχουν εδώ τα The Bed, Caroline Says Too, Lady Day, Berlin. Από τα πιο ύστερα άλμπουμς του έχω το εκπληκτικό New York, ένα απίστευτα rock άλμπουμ, και το Mistral, έτσι ένα πιο μέτριο κατά κάποιο τρόπο.